Μην πας μπροστά τώρα, εσύ. Θα πάω να πω. Μοτολεωνίδιο 2016. Εκκίνηση Αλέκος, Δημήτρης και Εμίλιος. Πολύ ήθελα πέρασμα μέσα από το χωριό. Πού γαμηθήκανε ρε, πού πάνε. Έλα. Ωραίο. Δώσε. Από χρόνο πως είμαστε μέχρι εδώ. Δεν ξέρω τίποτα. Γιατί δεν γράψαμε τους χρόνους, τραβάγαμε κάμερα. κοιτάξτε τους χρόνους. Ρε τώρα πλάκα κάνει. Το χαρτί το έχετε κύριο μου ο Αλέκος. Έλα, έπα. Ναι. Θα το δω τώρα, θα το δω. Από τώρα ξέρετε τους χρόνους. Ωραία, θα το δούμε τώρα. Πελέτα που λέει και μετά. Πελετά. Δηλαδή αν προσθέσεις τα 44 λεπτά που λέει ο Αλέκος εκεί και τα 32, πόσο κάνει? 1 και 22. 44 και 2, 48 και 30, 78. 1 ώρα και 18 λεπτά. 1 και 18 και εκεί το λέει 1 και 25. Βλέπεις? 1 και 18 πρέπει να το κάνουμε ιστορικά. Τώρα εμείς που το έχουμε κάνει 22 λεπτά πρέπει να το κάνουμε 1 και 8. Και θα μαζέψουμε πιστεύω και για το γεράκι. Ωραία πράγμα. Είμαστε και Θερμονάκο. Ναι, μόνο βλάχη κάποια έρευνα. Για εκεί τώρα θα έχουμε ξεκινήσει βλάχη τα ψήμια. Θα έχουμε βάλει αυτά. Τα ίδια. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση. Ας σε σπίτες κι αυτά. Τα ίδια. Ναι, παϊδάκια. Μια μερίδα παϊδάκια σε χάρτινο παρακαλώ. Να σου πω. Σε ενόχλησα καθόλου στο λογαριασμό. Έκανες σαν τρένο, όταν λέμε τρένο. Εγώ σου είπα. Δεν είχα πρόβλημα, σου είχα πρόβλημα. Απλά κάποια στιγμή και κάνες τώρα που μπαίνουμε στις στροφές με 40. Όχι. Έχουμε κάνει 38 χιλιόμετρα σε 42 λεπτά. Πρέπει να βγάλω το μέσο όρο. Πώς βγαίνει ο μέσος όρος? Μου έχει βάλει 14,5 λίτρα σε 100 λέει. Το σκίσε τη μάρδρα. Γάμισε τους μέσους όρους τώρα. 2 ώρες και δεν μας προσπέρασε. Κανείς. Τα πάει βέστες. Δώσω στο λαό. Μπλουζάκια λευκά, φάρος, ιστορίες. Είμαστε κυριλέ, έτσι. Μας έβγαλε φωτογραφία ο Αρχίδας. Θα μας βάλει στο Facebook. Μας έβγαλε. Γαμώ το χωριό μου. Τράβαγε και η κάμερα που βάζαμε μπενζινά. Ναι. Ωραία μάκα. Το έχουμε. Το έχουμε βίντεο. Λέει η Βαρβάσινα, βρέστε ένα φωτοδείο. Εντάξει, βρέστε ένα. Δεν έχουμε φτάσει ακόμα. Όχι. Ωραία. Πάμε καλά, σίγουρα πάμε καλά. Ναι. Πόσα χιλιόμετρα είναι? Πηγαίνουμε προς τα Βρέστενα που είναι η δεύτερη φωτογραφία. Πρέπει να μπούμε μέσα στα Βρέστενα. Δεν πω κανένα λόγο. Οι άλλοι έχουν φύγει μπροστά. Και οι άλλοι 200 που είναι πίσω πώς το διάλογο είναι. Έχουν χαθεί. Δεν μπορούν να μας πιάσουν. Σε τι καρόδρομο θα πάμε? Ναι ρε, και... Φωτιά. Τον πουλάς! Παίρνα τον! Πέρασέ τον, σου λέω, κάνε και στους άλλους νόημα να έρθουνε μαζί. Πάρε γύρω Γιάννη, πήρα Γιώργη. Ο Γιώργη. Όχι, ο Παράσκος. Ο Λούδης. Με το κόκκινο το... Άρα αυτή ήθελα να πάρω εδώ. Άρα γάμο. Έλεγε από κάτω όμως, κάτω εκεί στη... Γουστάρω λέμε κάργα. Άμα δεν είσαστε μπροστά θα είχα φτάσει στην Ανδρίτσα πριν από 1 τέταρτο.
Βέσπα ψάχνω, έχω 5, θέλω να τις κάνω 10. Άμα βρείτε πάρτε με τηλέφωνο. Έλα τον ανήροφο. Να κάνω αλλιώς. Άμαρε. Πού ήρθαν εδώ πάνω ρε ηλιά χωρίς, τι μου λες τώρα. Με τι ήρθανε ρε, με τι. Το γκασμάρι. Ποιο γκασμάρι, δεν υπήρχε γκασμάρι ρε το 30.000 π.Χ. ρε. Υπήρχε ρε. Έλα ρε παράτα μας ρε. Αυτοί που εφήβραν όλα τα πάντα, μέχρι και τα γράμματα ρε. Πώς δεν υπήρχε ρε. Άρα χέσε ρε. Ήρθανε γκασμά. Και πώς το φτιάξαν δηλαδή ολόκληρο ναό τότε. 2.000 χρόνια π.Χ. ήρθανε το γάμο με γκασμά. Καλά είσαι. Το ναό που θα δεις τώρα εκεί, πώς το φτιάξανε. Πού ήρθε και έφτιαξε καφέ μπάρα εδώ πάνω. Αλλά αυτός ρε τώρα δεν ήρθε. Ωραία, τι κολόμπαρα. Ωραίο. Ξύλινο. Και δίπλα είχε και τη στάνη. Φραπόγαλο πώς θα φτιάνει. Φραπόγαλο. Κατάλαβες τη στάνη. Σχολιάσα την περίπλοκη την κατάσταση τη δικιά μου. Η μία που τα έχει μάλλον και αυτός τα έχει μάλι και βλέπονται κρυφά δεν είναι περίπλοκη. Ναι. Πού πρέπει να δώσω στο λαό φωτογραφίες ρε παιδί μου. Άμισε το σε λίγο που θα πάμε τη φωτογραφία. Με τίποτα. Αυτά πρέπει να γίνονται online. Να τα βλέπω κοντζέ. Θα είχαμε κερδίσει τόση ώρα σου λέω με τον Ριβιέρα. Πάει από εκεί ρε παιδί μου. Βγάλ τον έτσι τώρα. Έτσι από μακριά. Γύρισες κάτι σήμερα. Δεν μας προσπερνάει το τάρο. Τώρα θα δεις με εκεί πύραυλος. Είμαστε περδικονέροι, τρέχουμε να προλάβουμε στο τσακ. Είναι παρά 10, είναι παρά 10, τους παράτησα πίσω και πιλαλάω μόνος μου. Σηκωνόμαστε απάνω στην οροφή και γίνεται το μουνί το πανηγύρι. Αφού δεν έχει έρθει κανείς, θα πάμε πρώτοι στην εκκίνηση. Αλλά θα πάμε. Δώσ' το Αλέγκο κόλλα, τη βάλ την κάτω, γονάτισέ τη, δώσ' τη σφάτη σαν σκότια. Όπα, το κάρφωσα. Τα κερατά μου τα τράγια. 5 λεπτά. Μας φέρνουνε ρε. Δεν θα είχαμε τερματίσει τόση ώρα αν πηγαίνουμε ευθεία. Ναι ρε, θα τερματίσουμε.